Και λοιπόν. Ροδούλα μου, πώς εγνωριστήκαμε? Παιδακοφκείς τώρα παραλυπωμένα. Ναι. Πώς εγνωριστήκαμε? Θυμάσαι που μου μίλησες που ήρθες στα Αλλαντικά του Σκλαβενίδου? Ναι. Εσύ ανάφερες μου ότι ήρθε ο παππούς σας. Δεν ήρθε ο παππούς σας, κοντά μου. Ναι. Εν τον καιρό μου πέθανε ο αφός μου. Ο Αντώνης. Ναι. Πόσο χρόνο ήταν ο Αντώνης? Τα 18 χρονών. Πόσα χρόνια πέρασαν από το Μαρί? Σε δεκανές. Και την Κυριακή νομίζω το Ναι. δημόσιο. Εσύ είσαι, μένεις, έχεις άλλα αδέρφια εκτός από τον Αντώνη? Έχω άλλο δυο λεπτό. Είμαστε όλοι 5 συνολικά. Ο Αντώνης στον πρώτο γάμο της μαμάς μου, γιατί ήμουν με 2 κορούες εγώ και αδελφή μου. Και στο δεύτερο γάμο έχω άλλο 2 αδέρφια, 2 αγόρια. Άρα ο Αντώνης είναι που Τον πρώτο της γάμου. όπως και εσύ. Ναι. Άρα με τον παπά σας. Τον παπά μας, ναι. Και από το δεύτερο γάμο έχετε ακόμα Άλλο 2, ναι. Όμως αισθάνεσαι πάρα πολλά μόνη σου. Ναι. Πες μου γιατί. Εντάξει, λόγω της καταστάσης δεν πήραμε βοήθεια γενικά. Εντάξει, εδώ κάσες αφήσεις κάποια λεφτά, αλλά εντάξει, με τα λεφτά και... Πόσα λεφτά σας έδωσε? Νομίζω, εντάξει, επειδή έπιασαν το παπάς μου και η μάμα μου, εμείς έπιασαμε από 35.000 εγώ με την αδελφή μου. Τα υπόλοιπα μοιραστήκας. Εσύ έπιασες 35 και η αδελφή σου, Και η αδελφή μου 35. Ναι, και είχα τα δώσει και τον καιρό που είχα διαμέρισμα, είχα τα δώσει και είπα στο χρέος, δεν είχαμε... Εντάξει. Και μετά τι έγινε? Δηλαδή περνάς ζόρικα. Ναι. Με το γραφείο πρόνοιας, το γραφείο πρόνοιας που έχεις θέμα, νομίζω κάτι με το σπίτι, ότι... Ναι, εντάξει, υποτίθεται ότι τώρα νοικιάζω, είχα το πουλήσει, είχα κάποια προβλήματα, ξέρω προσωπικά. Αναγκάστηκα να το πουλήσω. Είχες δικό σου σπίτι? Ναι, είχα δικό μου. Τι προβλήματα οικονομικά? Ό,τι μπορείς να μας πεις. Εντάξει, και προσωπικά και οικονομικά. Τα παιδιά σου, πόσα παιδιά έχεις? 3. Άρα χρειάστηκες για τα παιδιά σου. Και τώρα νοικιάζεις? Ναι, 900 ευρώ το μήνα. 900, για πόσα ευρώ? 3. Λεμεσός είναι πάρα πολλά ακριβή. Πάρα πολλά, ναι. Είσαι ευχαριστημένη στη δουλειά σου? Στη δουλειά μου, ναι, εντάξει, είναι το περιβάλλον πολλά καλό. Εντάξει, τώρα αγοράσα μας στο Σκλαβενίδης. Εντάξει, φαίνονται ότι είναι καλύτερα τα πράγματα. Εντάξει, έρχονται τώρα, ενδιαφέρονται, ας πούμε, έρχονται, ρωτούν μας. Εντάξει. Ελπίζεις πραγωγή? Μακάρι. Είσαι καλή, Μακάρι, ναι. Ναι. Εντάξει, ότι η δουλειά που κάνω μου αρέσει μου. Είσαι εδώ φτάνει. Τι πραγωγή θέλεις? Να ήθελα. Ναι. Εντάξει, ξέρω εγώ, υπεύθυνη κάτι. Ναι. Εντάξει, περνάμε το πράγμα γιατί αρέσει μου πάντα να... Αρέσει μου να σωστά όλα. Είπα στη δουλειά μου, ας πούμε, αρέσει μου να είμαι... Είσαι σωστή. Ναι. Άρα η δυσκολία σου τώρα, το θέμα σου είναι το ενίκιο. Τα ενίκια που είναι πάρα πολλά. Τι σας λέω στο γραφείο ευημερίας? Λοιπόν, δεν βοηθάμε μας κάτι, δεν έχω σχέση μαζί τους εγώ. Όταν τους πεις δεν βγάζω πέρα με το ενίκιο? Τίποτε. Δεν βοηθούν κάτι. Πρέπει να πούμε ότι τα παιδιά σου έχουν ανάγκες. Ναι. Η μεγάλη μου είναι 20, η άλλη 18 και με τις 17. Οι 2 κορούες δουλεύουν 20, αλλά και πάλι δεν ευκαλούμε τα πέρα. Μικρή μισθή τους? Ναι, είναι part-time. Θέλω να πάω σπουδάσω, θέλω τόσα πράγματα να κάνω. Εντάξει. Τι θέλουν να σπουδάσουν? Εντάξει, η δεύτερη μου θέλει κομμωτική και η μεγάλη θέλει αισθητική. Ο Μιτσής είναι 17 χρόνια ακόμα. Ο παπάς τους που βρίσκεται? Να σου πω αλήθεια, δεν ασχολούμαι, είναι διαφορετικά. Είχε πρόβλημα με εξαρτήσεις? Όχι. Ο παπάς τους, τίποτε. Γιατί δεν τους βοηθά? Όχι, εντάξει, ξαναπαντρεύτηκε, έκαμε την οικογένεια του. Αδιαφορεί για τα παιδιά σας? Άρα είσαι μονογονιός βασικά. Εντάξει, ξαναπαντρεύτηκα. Είσαι καλά? Ναι, είμαι καλά, εντάξει. Έχουμε λίγα έτσι, επειδή είχε μπλέξει και με έναν ο δικός μου άντρας.
Εντάξει, επίσης και στη φυλακή τώρα. Ο άντρας σου. Ναι. Με τι Εντάξει, έπαιξε? άρκεψε με ναρκωτικά. Ναι. Τέλος πάντων, εντάξει, τώρα άρκεψε και ευκένει, ας πούμε, αρκετά Σαββατοκυριακά. Απέξε αυτή τη γενοή. Ναι, είναι έτσι θέμα, ας Με πούμε, τα μες στα παιδιά σου είναι ναρκωτικά. καλά. Μια χαρά με τα μωρά, είναι πάρα πολλά καλό. Μπορώ να πω ότι είναι πολλά πιο καλύτερο και από τον παπάντζο, ας πούμε. Έχεις μωρά Ασχολείται, μαζί του? όχι. Ασχολείται πιο πολλά μαζί τους. Από Κύπρο ή εξωτερικό? Κυπρέος. Εσύ από πού κατάγεσαι, η οικογένεια σου? Την πλευρά του παπά μου που είναι Παναγιά της Πάφου Ναι, και της μάμας μου από Πελέντρη. ναι. Άρα το βασικό σου θέμα, διότι εμείς γνωριστήκαμε για ένα ψυγείο, να Ναι. θυμάσαι καλά. Να ευχαριστήσουμε και την κοπέλα που μας Σίγουρα. άρεσε. Το βασικό σου θέμα είναι το ενίκιο. Ναι. Κατά τα άλλα μπορείς, ζεις καλά, περνάς Ναι, καλά. δουλεύουμε, είναι έτσι το θέμα. Είσαι ευχαριστημένη με τη δουλειά σου? Ναι, και με είσαι τη δουλειά μου και ευχαριστημένη με τη όλα, ζωή έτσι σου? είναι το θέμα. Μμμ. Το θέμα είναι ότι εντάξει, τουλάχιστον μου για το σπίτι να... Δεν ξέρω, σαν η Μιτσά, ας πούμε, είναι πρόσφυγες, ο παπάς του είναι πρόσφυγας. Αλλά εντάξει, έθελε να υπογράψει, έθελε να κάνει κάτι, ας πούμε, για τα κοπελούθηκα το παραπάνω και κάτι, ξέρω εγώ. Γράφω. Ποιος μπορεί να υπογράψει? Ο παπάς τους? Ναι. Μπορεί, εντάξει, τώρα οι Μιτσές έκλεισαν 18, αλλά πάλι, οπότε θέλω την προσφύγη, είναι ταυτότητα, θέλω Δεν μπορούν να να το κάνω κάποια κάνουν. πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι πήγα μια φορά να δοκιμάσω, αλλά δεν τα καταφέρα. Γιατί ρε Ενώ, Βούλα? δεν ξέρω. Στο γραφείο του πολίτη? Όχι, πήγα στο Γιάμουν ημερήμνα. Σε βοηθώ, είναι βοηθήσα. Όχι, ήθελα συνυπογραφές, πράγματα, εγώ δεν ξέρω τις πράγματα. Δεν έχεις βοήθεια από κανένα. Όχι. Πες μου, πες ότι μας ακούει τώρα ένα μαγικό φτύν. Τι θα ζητούσες, καθαρά? Εντάξει, τουλάχιστον μου σπίτι που θέλω, τώρα που με έτσι κόφηκε με πάρα πολλά. Εντάξει, και που λέει όλο σε ένα σπίτι, εντάξει, και θέλω καινούργιο. Τουλάχιστον μου κάτι για να μπορώ να ζούμε μέσα για μεν. Τα μωρά δικαιούνται προσφυγικό σπίτι. Λόγω του ότι είναι πρόσφυγες. Ναι. Εκπατρογονίας. Πατρογωνία, ναι. Ναι. Εντάξει, αν έγινε του, ας πούμε, είναι το πράγμα να βοηθηθούμε, να πούμε, τουλάχιστον μου για τον ίδιο. Εντάξει, δεν και Εσύ έχεις- ζήτηκαν εύκο κάτι, απλώς... Είσαι περήφανος άνθρωπος, Εντάξει. είναι το δικαίωμα σου που θέλεις. Πες μου κάτι αγάπη μου, εσύ έχεις θέματα? Είσαι καλά? Εντάξει, είμαι καλά, εντάξει, ψυχολογία, εντάξει, πάντα είναι και... Πήραξες σε λόγω του Αντώνη που επέθανε στο Για όλα τα παιδί, θέματα, στο για πολλά θέματα. Η ορφό μου, εντάξει, πέθανε ο παππούς μου πριν 2 χρόνια, τώρα έχει 10 μήνες πέθανε ο παπάς μου. Είναι ο παππούς σου που θα σε μεγάλωσε. Ναι, Γιατί? παραπάνω είναι ο παππούς μου. Γιατί? Εντάξει, ήταν μικρή η μαμά μου και ο παπάς μου. Και εντάξει, Κάμαν άλλη ζωή. Όχι, απλώς είμαστε παραπάνω για μία λόγω της δουλειάς, ξέρω εγώ, που δουλεύκαζε και ξέρω εγώ, έτσι, ήταν έτσι λίγο Ξέρεις, περίεργα τα πράγματα. εξαναείπα Ναι. σου ότι τον παππού σου δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Ήταν ένας λεβεντάνθρωπος με πολύ αξιοπρέπεια όμως. Υπέροχος άνθρωπος. Είχες Ναι. και γιαγιάνι, Έχω γιαγιά, ναι. ακόμα μαζί. Δεν έχεις σπίτι τζουνί. Είναι, όχι, είναι δικό της. Νοικιάζει το. Είναι του γιού της, εντάξει, είναι... Άρα η μέρημνα παραπάνω που θα ήθελες να υπάρχει για το θέμα των ενοικίων. Ναι, τουλάχιστον να ευκολυθούμε καλύτερα, γιατί εντάξει, πιάνουμε η Μιτσέμια πιάνει καμιά 600 ευρώ και αν πιάνει και πάνω. Η άλλη μου πιάνει 900 και εγώ 940. Αν δουλέψω, ας πούμε, εντάξει, τώρα που να βασκώ ως κλαβερίτης, άκουσα ότι πληρώνει το overtime. Να ήθελα να δουλεύω παραπάνω, ας πούμε, αφού τα πληρώνει. Έχετε 13ο Και 14ο, δεν ξέρω. και 14ο. Και κουμπόνια. Καλό. Ναι, εντάξει, τούτο είναι... Οκ, Ροδούλα μου, ευχαριστώ. Την Κυριακή των Μνημόσεων του Αντώνη Ναι. μας. Λοιπόν, στη μνήμη του Αντώνη μας αγαπούμε, μακάρι να μπορεί να Μακάρι. δούμε πώς μπορούμε να πάμε παρακάτω. Είσαι πάντως παλικάρι, μήπως τον παππού. Αφού μεγαλώσαμε τον παππού, Ευχαριστώ Ροδούλα. παρακαλώ.